Πάνω, παίρνεσαι κι εσύ, Εγώ είμαι ο Περιζήνος σήμερα. Λοιπόν, άιντε. Θα εκτελέσουμε ένα κόλπο. Λίγο γρήγορα. Ψυχή του. Δύσκολο. Μπορεί και να... Ας την παίρνεις. Αλλά θέλω να μου δώσετε όλη την θετική σας ενέργεια. Θέλω. Πάρ' την μαλάκα. Όλοι μαζί παιδιά. Ότι σε γαμάμε. Θάνατος, εντάξει. Εγώ καθώς Στον αέρα. το αποτέλεσμα αυτού του τρίκ, το οποίο δεν είναι τρίκ, τελικά θα είναι αλήθεια, είναι να μείνω στον αέρα καθώς ο βοηθός θα τραβήξει τη διαρρέκεια. Βοηθέ! Πάμε να δούμε. Έχουμε άγχος, καταλαβαίνετε. Τα μυστικά δεν τα λέμε ρε μαλάκα. Κάιτε! Ξεκινάει το πείραμα. Ησυχία παιδιά, είναι σοβαρά τα πράγματα εδώ πέρα. Λίγο ησυχία, λίγο ησυχία. Μαλάκα τράβα λίγο τη διαρρέκεια θα μείνει μετά. Άντε βρε ταραχανάδες. Το μπροστά θέλω γαμό. Γαμό το να δεις. Όχι, εγώ θα πω πότε. Λοιπόν, κλείνω τα μάτια και φτιάχνω τη λέξη άγνωτος. Και τι και εσείς. Παιδιά, τι πάει να κάνει αυτός. Άντε και πας Καραντίνος. Παιδιά, άμα το δώσω μία εκεί. τελειώνουμε. Μπορείς να τραβήξεις τη διάρκεια. Μία αποτυχημένη προσπάθεια. Έχεις 3, έμειναν 2. Δεν τρέχει γιατί δεν είναι μόνο όλοι τρέχει θάνατος, Δες και εσύ. Δεν πέσει το τόπο γιατί έχει πράγμα πανηφέρει. Εν τω μεταξύ λες και είναι σε φώτο από πίσω, μαλάκα, δεν είναι. Ελπίζω να πάμε καλύτερα με ένα νέο κόλπο. Σε ευχαριστώ πάντα που βοηθήσετε γι' αυτό. Πάμε! Ακόμα τραβάω.